Γεια σας κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο LJJ κανάλι και σήμερα θα παίξουμε FC Mobile. Το intro ήταν ό,τι χειρότερο με το. Τέλος πάντων, ναι, και head to head. Δεν έχω παίξει σχεδόν καθόλου ένα μάτσο, έχω παίξει μόνο και πάμε να παίξουμε. Εντάξει, δεν έχω και πολύ χρόνο που θα παίξουμε μόνο ένα αγώνα. Τώρα να μας δούμε με ποιον το έχουμε βγάλει. Την προηγούμενη φορά που είχα παίξει είχε βγάλει έναν εκεί που είχε 60 defense και είχε φάει μόνο ένα γκολ γιατί μετά χάλασε το ίντερνετ μου. Δεν ξέρω γιατί. Να κοιτάξει, το άλλο έχει defense 88. Τι θα κάνεις με αυτό το defense δηλαδή? Ζωάο Πέντρο Αρ. Πέντρο ποιος ήταν ρε? Ζωάο Πέντρο. Όπως ποδοσφαιριστής ήταν. Πέντρο. Αυτή εδώ είναι η ομάδα μου. Α, έχω έναν Πέντρο. Τι ομάδα έχει? Τι είναι αυτό, χάλια. Έλα, θα κολλάει λίγο το ίντερνετ μου. Έλα ρε Μπέκαμ. Όχι ρε. Πάμε ρε Μπέκαμ. Ξέρω γιατί τελευταίο καιρό όλα μου κόβεται κάποια στιγμή το ίντερνετ, οπότε αυτό το βίντεο μπορεί και να μην βγει ποτέ. Γιατί έχω τραβήξει πολλές φορές άλλα βίντεο και δεν είχαν βγει ποτέ για πολλούς λόγους. Κοίτα, δεν είμαι και ο καλύτερος παίχτης του FC Mobile μας κατά, γιατί έχω πολύ καιρό να παίξω και τώρα το κατέβασα. Έλα ρε Μαρκέζ. Είναι offside. Και να κάνει ψαλδάκια. Εγώ το μόνο που θέλω να κάνει το FC Mobile είναι να κάνει καλύτερες σέντρες. Γιατί δεν μπορώ να βάλω κανένα γκολ με σέντρα. Με τα corner. Πώς δεν έχω βάλει γκολ ενάντια σε αυτόν ακόμα? Βρήκα γιατί δεν έχω βάλει γκολ ακόμα. Αυτό εδώ τώρα. Ωραία φίλε. Έχει καλούς χέρι. Έλα ρε Μπέκαμ. Ναι, πάμε λίγο. 1-0. Εντάξει, είναι David Beckham, άλλο επίπεδο. Κοίτα εδώ, κοίτα ένα μπαμ. Τέλος πάντων. Κάτσα μου χάνουμε και χρόνο. Τι ώρα είναι? 7:55. Cup Miners. Εν τω μεταξύ αυτό είναι εδώ το Haaland, πόσο rating είναι? 100. Είναι, τους τον έδινε δωρεάν από το, επειδή ήταν ο Γιώργος Βαλτίνος. Με πέταξε κάτω ρε. Αυτός δεν έχει καλό ίντερνετ και κολλάει όλη την ώρα. Εντάξει, κάτσε, κάνουμε καμιά αλλαγή. Τυχερός αυτός ρε φίλε, πώς έχει βάλει ακόμα μόνο ένα γκολ? Θα κάνω περισσότερα σουτ, πάμε λίγο. Θα μου παίρνα τους όλους. Έλα, παπ και... Έλα τώρα. Πώς με σταματάει ένας Μεντί 82 rating, πόσο είναι? Τι έγινε ρε φίλε πάλι? Καλά. Γι' αυτό λέω ότι μου κολλάει το ίντερνετ. Έλα, τι είναι αυτό? Δεν μπορεί να κάνει. Είναι 102 rating ότι πας, πόσο είναι? Cup Miners. Δεν μπορεί να κάνει shoot με το καλό του πόδι ρε φίλε. Παίρνα τον. Ναι,
Πέτζερο. Μπορείτε να παίξω ένα VS Attack γιατί έχω ακόμα λίγο χρόνο. Έλα ρε Αουμπαμεγιάνγκ. Μα δεν έχω βάλει γκολ. Κάτσε. Πού είναι ρε φίλε, έλα γάμο το ίντερνετ μου. Βλέπετε εδώ τι εννοώ ρε φίλε. Δεν μπορώ να παίξω τίποτα. Τι κάνει. Όχι Παναγία μου. Τι έδωσε ρε. Για μένα. Χερός ρε φίλε, εμένα όλη την ώρα με σταματάει. Δεν μπορούμε να το σταματήσουμε τίποτα. Ρε φίλε, πόσο γρήγορος είναι ο Μαντί. Άντε επιτέλους. Πάμε λίγο με το Γιάννη. Θα παίξω και ένα VS Attack για να τελειώσουμε έτσι ωραία το βίντεο. Να κάνω τι, κοίτα εδώ ρε φίλε, δεν τρέχει. Εντάξει καλά. Ωραία ξεκινάμε. Πάρα πολύ ωραία. Κάνω φινές. Τέλεια. Μιλάμε, γι' αυτό η πρώτη καλή σέντρα που βλέπω. Έλα ρε. Κοίτα να δεις ρε φίλε. Γκολ. Τι χάνει Παναγιά μου. Ο Χάλαντ χάνει τέτοια. Για ποιον. Άντε. Έχει κολλήσει όλο το κινητό μου εδώ μεταξύ. Μπράβο ρε Μπέκαμ. Ναι ρε Πέντρο. Τι κάνει ρε φίλο Χάλαντ. Άντε 4-2. Βάλ' το σε παρακαλώ, όχι. Τι πιάσε. Ναι. Κάτσε με ένα αποχαιρετιστήριο γκολ. Και αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που θα το δείτε, άμα τότε θα το δείτε. Και να ξανάρθετε στο επόμενο βίντεο. Bye. Ναι, λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Έλα, φύγε. Εντάξει, έλα. Το είδες το βίντεο, έλα, φύγε. Εντάξει, άμα το είδες, έλα. Φύγε, μην κάθεσαι άλλο, έλα. Απλά φύγε.